Ανησυχώ πολύ. Ο Άριν ίσως να έχει εγκλωβιστεί μόνος με τον Ρας. Ο θυμός σου δίνει δύναμη. Ισχύει. Προσπαθώ! Και αποτυγχάνεις. Και ποιος ξέρει που να είναι και ο Τζέι. Δείτε! Σίγουρα θα τους βρούμε. Λαχταράτε δύναμη για να συντρίψετε τους εχθρούς σας. Ο Thunderfang, ο συντριπτικός δράκος του χάους, φυλακίστηκε Το ίδιο κι εγώ. με αλυσίδες που μπορούν να σπάσουν μόνο τα 5 πρισματικά σπαθιά. Βρείτε τα σπαθιά. Ελευθερώστε με. Φέρτε μου αυτό το σπαθί! Δεν θα έπρεπε να έχεις μια τέτοια δύναμη στα χέρια σου. Ξέρω τι πρέπει να κάνω, αλλά δεν μ' αρέσει. Αυτός πάλι ποιος ήταν? Έντομα είναι αυτός! Ο τύπος είναι έντομα! Η ανάγκη σου να αρέσεις είναι αδυναμία. Όλοι νομίζουν πως είμαι σαν και εσένα, κακοποιός. Μόνο εγώ μπορώ να τους σώσω. Όχι! Σύντομα θα έρθει η ώρα μου.